το 2014 η Κύπρος θα καταστραφεί οικονομικά. Πολλοί Κύπροι δεν το πιστεύουν. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Μέρκελ και ο Σαρκοζή θα παίξουν ρόλο στην οικονομία της Κύπρου ζητώντας εκμετάλλευση και χρήμα. Καλό είναι να αρχίσει να προετοιμάζεται η Κύπρος για το κακό που έρχεται. Ό,τι πέστη η οικονομία της Ελλάδας θα το υπέστη και η Κύπρος. Πώς? Θα το δούμε το 2014. Ο κίνδυνος πώλησης της ΙΤΑ είναι μεγάλος. Δυστυχώς όμως η ΙΤΑ θα πωληθεί στην Γερμανία και θα είναι πια μια γερμανική εταιρεία. Δεν είναι όμως μόνο αυτό το κακό στις εκλογές που έρχονται. Όποιος και να βγει θα είναι αναγκασμένος να υπογράψει στα μνημόνια. Εάν λοιπόν δεν πιστεύετε, υποστηθετά. Ούτε οι Έλληνες το πίστευαν και δείτε τι έπαθαν. Η επιλογή είναι δική σας. Οφείλετε να το πιστέψετε. Ευχαριστώ.